όταν εμείς συμμετέχουμε σε μνημόσυνα υπέρ των άγρια σφαγιαστέντων Ελλήνων από τους κομμουνιστές, μας λένε πως αυτά είναι γιορτές μίσους, που το μόνο που κάνουν είναι να αναμοχλεύουν τα πάθη και να διχάζουν. Και ενώ αυτή η προπαγάνδα έρχεται από τους κύκλους της φιλελεύθερης Νέας Δημοκρατίας, οι κομμουνιστές πριν από λίγες εβδομάδες μαζεύτηκαν στο λιτόχωρο Πιερίας. Εκεί, όπου ύστερα από την επίθεσή τους στον τοπικό σταθμό χωροφυλακής και την δολοφονία των χωροφυλάκων, ξεκίνησε επί της ουσίας αυτό που στα μεταπολιτευτικά χρόνια μάθαμε ως εμφύλιο. Στην πραγματικότητα όμως ήταν ένας αντισημμοριακός πόλεμος του ελληνικού στρατού ενάντια στους κατσαπιάδες κομμουνιστές που έσφαζαν Έλληνες, βίαζαν γυναίκες, έκλεβαν παιδιά από την αγκαλιά των μανάδων τους και όλα αυτά στην προσπάθειά τους να καταλάβουν την εξουσία στην Ελλάδα δια των όπλων και της βίας. Σε λίγες ημέρες μάλιστα, αυτοί των οποίων τιμάει τους αγώνες ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας Κυριάκος Μητσοτάκης, θα μεταβούν εις Βίτσι και Φλόρινα για να γιορτάσουν τα 80 χρόνια από την ίδρυση του λεγόμενου Δημοκρατικού Στρατού. Του στρατού εκείνου που επί 3 χρόνια αγωνιζόταν για την κατάληψη της Ελλάδας, τον διαμελισμό της, καθώς ήδη είχαν συμφωνήσει με τους Βούλγαρους για την ανεξαρτοποίηση της Μακεδονίας και της Θράκης και την μετατροπή της σε σοσιαλιστική δημοκρατία με την πρόσδεσή της στο σοβιετικό άρμα. Το καθεστώς της μεταπολίτευσης από την ίδρυσή του ζέχνει υποτέλεια και ανθελληνισμό. Εμείς βέβαια δεν ξεχνάμε και ούτε θα ξεχάσουμε ποτέ τους ήρωες εκείνους που έχυσαν το αίμα τους για να παραμείνει η Ελλάδα ελεύθερη, ούτε και τα εγκλήματα των κομμουνιστών για τα οποία ούτε λογοδότησαν ούτε ζήτησαν συγγνώμη ποτέ.